χρειάζεται να σας πω τίποτα για τα θέματα υγείας. Τα υπηρετώ 25 χρόνια. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να σας υποσχεθώ τίποτε. Θα συνεχίσουμε να το υπηρετούμε. Ένα δεσμεύομαι. Ότι το πρόβλημα υγείας στην περιοχή θα λυθεί. Θα λυθεί με τον καλύτερο τρόπο. Που δεν μπορείτε να το καταλάβετε, ούτε να το επινοήσετε. Όπως ίδρυση κέντρων βοηθειών 24ωρου βάσεως, με μόνιμο ασθενοφόρο, για την προάσπιση της ζωής και της υγείας. Είναι παλιά η επίμονη και η προσπάθειά μας για την κατασκευή νοσοκομείου στη Μαλακάσα. Θα επιμείνουμε. Η Αθήνα, η πρωτεύουσα, πρέπει να αποκεντρωθεί προς τα δω. Η λύση της είναι προς τα δω που έχουμε τους χώρους. Είμαστε ο μεγαλύτερος δήμος της Ελλάδος γεωγραφικά. Κατασκευή βιολογικού καθαρισμού που θα επιλύσει το μείζον πρόβλημα της περιοχής και της αποχέτευσης και της μόλις του υδροφόρου ορίζοντα. Παράλληλα, εφαρμογή ανακύκλωσης και προστασία του περιβάλλοντος. Κατασκευή όλων των εντός και εκτός σχεδίου δρόμων. Διανοίξεις νέων αγροτικών δρόμων. Διανοίξεις νέων δασικών δρόμων για αποτελεσματική δασοπροστασία και απαραίτητα συμπλήρωση του οδικού δικτύου για τη διοχέτευση της κυκλοφορίας. Περιφερειακά των πόλεων με παράλληλη δημιουργία εκτεταμένου δικτύου πεζοδρόμων και ποδηλατοδρόμων. Ενοποίηση των αρχαιολογικών, ιστορικών και πολιτιστικών χώρων και ανάδειξη του Οροπού ως πολιτιστικού κέντρου της κεντρικής Ελλάδος με την κατασκευή συνεδριακού κέντρου υψηλών προδιαγραφών που θα αναπτύξει και όλα τα παράπλευρα επαγγέλματα. Όμως τίποτε από αυτά δεν μπορεί να γίνει αν δεν πιστέψουμε στον τόπο μας ήδη. Και επίσης τίποτε από αυτά δεν θα γίνει αν δεν αντιληφθούμε πόσο σημαντικά είναι τα κριτήρια της ποιότητας σε όλες τις επιλογές μας. Για να κάνω λοιπόν πράξη τις προτάσεις μου αυτές, δεσμεύομαι ενώπιό σας να αξιοποιώ όλες τις παραγωγικές δυνάμεις του τόπου, λαμβάνοντας υπόψη μόνο το κριτήριο της ποιότητας και του ήθους και όχι τις πολιτικές περιχαρακώσεις ή προηγούμενες τοποθετήσεις, όντας από επιλογή ανεξάρτητος και τώρα και μετά τις εκλογές. Δεν χρωστάμε πουθενά. Δεν χρωστάω σε κανέναν. Ο Δήμος Οροπού για εμάς δεν είναι ένα καπρίτσιο. Ούτε επαγγελματικό πόστο. Αφήνουμε τη δουλειά μας για να έρθουμε εδώ. Ούτε ανεξόφλητο γραμμάτιο. Είναι ζήτημα ζωής της δικής μας και των παιδιών μας. Προσωπικά έχω γνώση των μεγάλων προκλήσεων του νέου Δήμου Οροπού και έχω γνώση του τρόπου που θα τις ξεπεράσουμε. Αυτή η προσπάθεια θα είναι συλλογική. Αυτή η προσπάθεια θα είναι ομαδική. Θα πρέπει να προσπαθήσουμε μαζί, πέρα από τοπικές ή πολιτικές περιχαρακώσεις, για τον Οροπό του μέλλοντος. Όταν λέμε Οροπό εννοούμε πάντα το διευρυμένο Δήμο Οροπού. Το όραμά μας να γίνει σημαία για να βρούμε το δρόμο μας, το δρόμο της ανάπτυξης. Με αυτά τα λόγια ζητώ από καρδιάς να εμπιστευτείτε τα άξια στελέχη του συνδυασμού μου και εμένα προσωπικά. Όλοι μαζί μπορούμε να αλλάξουμε πολλά. Όλοι μαζί με το όραμα δημιουργίας. Αυτή η συγκέντρωση νομίζω ότι βάζει τα πράγματα στη θέση τους. Προχωράμε λοιπόν μπροστά. Προχωράμε δυνατά. Γιατί στην πολιτική δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Γεια σας. Γεια σας αδέρφια.
Ξεκινάμε όλοι από σπίτι σε σπίτι. Όλοι θέλουμε τη βοήθειά σας. Όλοι είστε συναγωνιστές μας.